έχω μια τρομερή ιδέα να σου προτείνω. Πρέπει να το βάλουμε ως στόχο, γιατί είναι πολύ καλή ιδέα αυτή και πρέπει να γίνει. Αλλά κατά 80% να πεις όχι. Λοιπόν, στις 40 μέρες, αν όχι 40 σε κάποιες περισσότερες αποφασίσεις, να κάνεις ένα τατού ικανότητας. Όπου θες, μπορεί να είναι εδώ πέρα. Να λέει ικανότητας. Μπορεί στο πόδι, μπορεί στο κεφάλι. Να βάλουμε ένα challenge. Γιατί να μην λέει τις όλες τις skills και πρέπει να Ωραία. λέει ικανότητα. Μπορεί να λέει και Hitman, ρε φίλε. Απλά το κάνει. Όχι, μα σου λέω, αν λέει κάτι θα είναι τις όλες τις skills. Ωραία. Οπότε, κάνεις τα... Ρε φίλε, για το μην περισσότερο το ικανότητας. Δεν θέλω να κάνει τα του sorry. Ωραία, θέλεις να κάνεις τα two skills. Προτιμώ κάτι τέτοιο. Ωραία. Σε ποια μέρα να το χτυπήσουμε αυτό? Για αρχή πρέπει να σκεφτώ που θέλω να το κάνω. Πες, ποιο day θες να γίνει αυτό? Day 40? 40. Άλλες 5 μέρες, bro, είναι... Προτιμώ σε σαν 830 ίσον του 840. Τόπε.